Ελάτε για να ακούσετε. Τι να κάνω, θα τα παίξω. Υπομονή. Σε μία ώρα θα τελειώσει ξανά. Μετά θα πάμε για καφέ. Μία ώρα, Μιτζή. Τι θα κάνουμε μία ώρα, θα παίξουμε. Λοιπόν, θα δούμε δύο από τα πιο εντυπωσιακά και σημαντικότερα έργα του Μουσείου των Δικών. Πρόκειται για τους Διακούς. Ωρε φίλε, πραγματικά μεγάλα, Ναι, τεράστια είναι. Αυτός εδώ φαίνεται μεγάλο αλάνι. Τα δύο γάλματα. Ήρθαμε ως δώρο στο Μουσείο των Δικών. Από τάψη. Ξέρει κανείς να μας πει πού είναι το Άργος? Μπράβο. Και όπως μπορείτε να φανταστείτε, ήταν πολύ δύσκολο να μεταφερθούμε τα μέσα του παιδαγωγικού πρόγραμμα. Σπουδαίο δώρο, αντί να φέρω καμιά Φεράρι ή κάμια Λαμποργκίνι. Τα δύο γάλματα είναι όμοι, πράγμα σπάνιο. Τι ύψος πιστεύετε ότι έχουν? Κάνα 2 μέτρα δεν φάνε. Μπράβο. Για την ακρίβεια 97. Και γι' αυτό το λόγο είναι παραδείγματα αταλικής τέχνης, επειδή έχουν ύψος παραπάνω του φυσικού. Κυρία, αν ζούσαν σήμερα, θα παίζανε στο NBA. Έχεις δίκιο. Αλλά μπορεί οι Δίκοι να μην ήταν μπασκετμπολίστες, αλλά ήταν πολύ μεγάλοι αθλητές στην εποχή τους. Τους περιποιήθηκαν τις κούρες αρχαίοι. Έχεις δίκιο, τους περιποιήθηκαν, γιατί ήθελαν να τιμήσουν τα δύο αδέρφια, τον Κλέοντα και τον Βίτα. Για το σεβασμό που έδειξαν στη μητέρα τους, όσο ζούσαν. Στη μητέρα τους, δηλαδή, τι έκαναν? Και ένα πολύ πολλά. Θέλετε να σας πω την ιστορία? Όχι! Θέλουμε να μας την πείτε. Κοίταξε ρε, μου έκανε κλικ αυτή η ιστορία γιατί χθες έγινα μάτσο με τη μάνα. Πρώτη φορά είναι. Σκάσε, θέλω να ακούσω. Τα δύο αδέρφια, ο Κλέοβις και ο Βίτον, ζούσαν με τη μητέρα τους κοντά στο Άργος. Ήταν γνωστοί πολίτες, με περιουσία και μεγάλοι αθλητές και όλοι στο Άργος τους σέβονταν. Η μητέρα τους ήταν ιέρια στο ναό της Ήρας. Την ημέρα που γιόρταζε η θεά, η μητέρα των δύο κούρων ήταν απόλυτη ανάγκη να πάει γρήγορα στο ιερό στο Άργος. Αλλά τα βόδια που θα έσερναν την άμαξα μέχρι εκεί είχαν καθυστερήσει στα χωράφια και η ώρα περνούσε. Είναι η μεγάλη γιορτή της θεάς Ήρας σήμερα. Ναι, το γνωρίζουμε. Θα έρθουμε κι εμείς. Πότε θα έρθουμε? Ναι, αλλά εγώ πρέπει να είμαι νωρίτερα εκεί για τις ετοιμασίες. Να πας, ποιο είναι το πρόβλημα? Η άμαξα, παιδιά μου. Η άμαξα δεν έχει έρθει ακόμη. Γιατί? Ποιος του καθυστερεί? Μου είπαν ότι τα ζώα που την έσερναν έχουν καθυστερήσει στα χωράφια. Η ώρα περνάει. Με έχει φάει αγωνία. Πρέπει να είναι όλα τέλεια. Άμα δεν έρθουν τα ζώα, η άμαξα δεν μπορεί να φύγει. Το ξέρω, παιδί μου, το ξέρω. Και η ώρα περνάει. Μητέρα, δεν υπάρχει άλλη λύση. Αν τις έρθουμε εμείς στην άμαξα. Τι είναι αυτά που λες, παιδί μου? Ο ναός είναι μακριά και η άμαξα πολύ βαριά. Ο ναός έχει 8 χιλιόμετρα απόσταση και εμείς είμαστε καιροί και γυμνασμένοι. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Έτσι πιστεύεις, γέ μου? Δεν μπρος, μην καθυστερούμε.
σήμερα, δείχνοντας την αγάπη τους για μένα, που είμαι μητέρα τους, αλλά και το σεβασμό τους προς τη Θεά Ήρα που γιορτάζει σήμερα. Νιώθω υπερήφανη για τα παιδιά μου, γιατί από μόνα τους και χωρίς εγώ να το ζητήσω, μου πρόσφεραν τη βοήθειά τους σε μια τόσο δύσκολη στιγμή, από ευγνωμοσύνη για όλα όσα έχω κάνει για αυτά και από αγάπη. Παιδιά μου, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ εδώ μπροστά σε όλους. Πάμε τώρα να προσφέρουμε θυσία στη Θεά. Και αφού φάτε, θα κοιμηθείτε μέσα στο ιερό. Τιμή εξαιρετική, για να ξεκουράσετε τα σώματά σας από αυτό το μεγάλο άθλο που κάνατε σήμερα. Και τη Θεά Ήρα, παρακαλώ να σας χαρίσει ως αντάλλαγμα ό,τι καλύτερο μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Εγώ τι θέλω εδώ. Εσύ τι θες εδώ. Τι δουλειά έχει εδώ ύπνος. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Εμένα με φώναξε η μητέρα του μικρό παιδιών. Να τους κοιμήσω γλυκά και να τους χαρίσω δύο μορφά όνια. Πάντα ρομαντικό. Μα εδώ θα στη χαλάσω, αδερφέ μου. Γιατί εμένα με έστειλε Θεά Ήρα να τους κλείσω τα μάτια για πάντα. Τα παιδιά σήμερα φεύγουν για τον κάτω κόσμο. Τι, γι' αυτό φέρες μαζί τους πάντα και τη ζυγαριά. Τι θα ζυγίσεις, ας πούμε, στη δύο νέοι, μόνο καλό έχουν κάνει στη ζωή τους. Και εσύ θες να τους τιμωρήσεις. Δεν είμαι τιμωρία εγώ, αλλά το αντίθετο. Η Ήρα με στέλνει στους δύο νέους ως δώρο. Τώρα, πάνω στο απόγειο της δόξης τους. Τώρα που έχουν κάνει μια τόσο θαυμαστή πράξη. Τώρα που τους ζητοκραυγάζει όλο το Άργος. Και θα τους θυμούνται όλοι σαν ήρωες. Αυτό το δώρο θέλει να τους χαρίσει η Θεά. Άκαρδε, δεν τους βλέπεις πόσο νέοι είναι. Τι σοϊ δώρο είναι αυτό, πάνω στο άνθος της ηλικίας τους. Να θες να τους θανατώσεις. Αν το κατασκεφτείς, θα δεις πως έχω δίκιο. Ο θάνατος σε νεαρή ηλικία είναι δώρο. Η ζωή είναι το δώρο, όχι ο θάνατος. Βλακίες. Από μικροί που ήμασταν, πάντα ήθελες να με μειώνεις και έπαιζες τον έξυπνο. Τώρα όμως έχω τη Θεά Ήρα με το μέρος μου. Κάνε στην άκρη. Ήρθα να τους πάρω και θα τους πάρω. Ποτέ! Ή θα τους κοιμήσω γλυκά και αυτό θα γίνει. Θα βρεις τον πελά σου με την Ήρα. Ξέρεις πόσο θυμάμαι όταν δεν ήρθε το δικό της. Ας κάνει ό,τι θέλει. Εγώ δεν μπορώ να αφήσω να συμβεί αυτή η αδικία. Και εγώ δεν μπορώ να φάω κατσάδα εξαιτίας σου. Στην άκρη. Όχι! Ποτέ! Με συγχωρείς αδερφέ μου, αλλά ήρθε η ώρα μου να κοιμηθώ. Πάντα στις 12 κοιμάμαι. Δεν μπορώ να αλλάξω τις συνήθειές μου τώρα στα καιρά μου. Συνεχίζουμε αύριο τη μονομαχία μας που θέλουμε πρέσπος πρέσπος. Κοίτα μη μου κάνεις καλιά που αγαπώ και μου τους πάρεις τώρα που θα ροχαλίζω. Τον πήρε ο ύπνος στον ύπνο, όνομα και πράγμα. Μου θέλει και μονομαχίες ο κινήσεις. Έτσι, και εγώ με ησυχία θα πάω τα δύο παιδιά στον κάτω κόσμο.
Μενάος. Πού είναι η μητέρα? Δεν έχω ιδέα, αδερφέ μου. Μοιάζει με το άργος αυτός εδώ ο τόπος. Όλα είναι άγνωστα. Συγγνώμη κύριε, τι είναι εδώ? Βέβαια, πατέρα, ρυθίζω και φοβάμαι. Είναι μια γυναίκα που μας κοιτάζει. Πάμε κοντά της. Μήπως μας λυπηθεί και μας μιλήσει. Ποια είσαι? Τι είναι? Βοήθησέ μας. Άλκιστη με λένε. Και εδώ είναι τα ηλίσια παιδεία. Τα έχετε ακουστά. Έτσι δεν είναι? Μα στα ηλίσια παιδεία πάνε οι νεκροί όταν πεθαίνουν. Εμείς τι, πεθάναμε μήπως είμαστε νεκροί? Ναι, μα μη σας πιάνει φόβο. Δεν είναι και τόσο φοβερό να έρθει πεθάνει. Φοβερό δεν είναι να έχεις πεθάνει όταν είσαι γέρος. Εμείς είμαστε νέοι. Έχουμε τόσα να ζήσουμε. Μην το παίρνετε κατά μου. Εξάλλου, ήρθατε στα ηλίσια παιδεία. Εδώ έρχονται μόνο όσοι έκαναν καλό στη ζωή τους και δεν αντίκησαν κανένα. Έτσι είναι. Έτσι ανατραφήκαμε. Από μικροί να σεβόμαστε τους θεούς και την πόλη. Να μην σκεφτόμαστε ποτέ τον εαυτό μας. Και να που μας το ξεπληρώνουμε. Και εγώ έτσι ένιωθα στην αρχή. Μα μην ανησυχείτε. Θα το συνηθίσετε. Εσύ πώς βρέθηκες εδώ, όμορφη νέα, σαν το ρούχο της άνοιξης? Εγώ πήρα τη θέση του άντρα μου, του άθλητου, του βασιλιά των θερών. Και δέχτηκε γενναίος άντρας να πάρει στη θέση του, να πάρει τον ρόλο του. Η γυναίκα του, η γυναίκα. Δέχτηκε με τα χαράς. Γιατί βλέπετε, η ζωή είναι γλυκιά και είναι εύκολο στο θάνατο τους άλλους να στείλεις από το να πας εσύ ο ίδιος. Όταν οι μοίρες αποφάσισαν ότι ήρθε η ώρα ο άδμητος να πεθάνει, ο θεός Απόλλωνας που τον αγαπούσε πολύ τις μέθησε και του ζήτησε να αναβάλουν το θάνατό του. Και αυτές, ζαλισμένες καθώς ήταν, δέχτηκαν να το κάνουν αρκεί κάποιος άλλος να πάρει τη θέση του και να πεθάνει αντί για αυτόν. Ο άδμητος πρώτα ζήτησε αυτή τη χάρη από τους γονείς του, μα αυτοί αρνήθηκαν. Αν και ήταν γέροι, γιατί είναι γλυκιά η ζωή όσο μεγάλος κι αν είσαι. Έπειτα το ζήτησε από τη γυναίκα του την άλκιστη και αυτή δέχτηκε χωρίς να το σκεφτεί, γιατί τον αγαπούσε πολύ και δεν ήθελε να τον δει να πεθαίνει. Μεγάλη θυσία κάνεις για την αγάπη. Τουλάχιστον εσύ ξέρεις γιατί βρέθηκες εδώ. Εμείς δεν ξέρουμε. Σε πόλεμο δεν πολεμήσαμε. Εχθρούς δεν είχαμε για να μας εκδικηθούν. Ούτε καμιά αρρώστια μας τριγυρνούσε. Και βρεθήκαμε εδώ εμείς. Για να συνηθίσετε τη νέα σας κατάσταση, πρέπει να σβήσετε την παλιά ζωή από το μυαλό σας. Μα πώς θα γίνει αυτό? Τη βλέπετε αυτή εδώ την πηγή? Από αυτό εδώ το νερό θα πιείτε. Είναι το νερό της λησμονιάς. Πιείτε και όλα θα τα ξεχάσετε με μιας. Και θα είναι σαν να μην ζήσατε ποτέ. Ξεχάσουμε όλα. Τις αγώνες, τις νίκες. Τη μητέρα, το σπίτι, τους φίλους. Πιείτε.
άνθρωπος. Δεν ήξερα πως είχε στο μυαλό σου να σου αρέσει το θάνατο. Χωρίς να θέλω, έβλεψα τα παιδιά μου. Έτσι το βλέπεις. Ανάθρεψα τα παιδιά μου να ζουν με γενναιότητα, με αυτοθυσία, με σεβασμό προς τους θεούς και προς τους μεγαλύτερους. Γι' αυτό και εκείνα δεν δίστασαν ούτε λεπτό να με κουβαλήσουν σήμερα μέχρι το ναό σου. Μα για αυτή τους τη χάρη, χάσαν τη ζωή τους. Ο πόνος της μάνας δεν σε αφήνει να δεις πόσο τυχερά είναι τα παιδιά σου. Ας είναι. Ίσως με τον καιρό να καταλάβεις. Για να σε παρηγορήσω όμως, θα σου πω αυτό. Οι κάτοικοι του Άργους θα φτιάξουν 2 μεγάλα γάλματα από μάρμαρο παριανό και θα τα στείλουν δώρο στους δελφούς για να τιμήσουν τα παιδιά σου. Έτσι η ιστορία τους θα μαθητεί παντού και η αρετή τους θα γίνει παράδειγμα παντοτινό για όλους. Ναι, έλα ρε μάνα. Ναι, εμείς μόλις τελειώσαμε. Τώρα λέμε να πάμε για ένα καφεδάκι. Να σου πω, εσύ τι ώρα θα τελειώσει από τη δουλειά? Έλα μωρέ, έλεγα να μαγειρέψω κάτι στα γρήγορα μιας που θα είσαι κουρασμένη. Ό,τι ξέρω τώρα ρε μάνα, η πρόθεση μετράει. Στεναχωρήθηκα μωρέ που τσακωθήκαμε χθες άσχημα. Το ξέρω πως με αγαπάς και εγώ σ' αγαπάω. Να σου πω όμως μάνα, κοίτα μη ζητήσεις από τον Θεό να το ανοίξει την καλή μου πράξη, ούτε να το σκεφτείς. Ξέρω εγώ τι σου λέω, ξέρω εγώ. Έλα, άντε φιλιά, τα λέμε, φιλάκια. Το πιο φρικτό, λοιπόν, από τα κακά, ο θάνατος, είναι ένα τίποτα για τους ανθρώπους. Ακριβώς επειδή όταν υπάρχουμε εμείς, αυτός είναι ανύπαρκτος. Και όταν έρχεται αυτός, δεν υπάρχουμε πια εμείς. Ο θάνατος δεν έχει να κάνει ούτε με τους ζωντανούς, ούτε με τους πεθαμένους. Αφού για τους ζωντανούς δεν υπάρχει, ενώ οι πεθαμένοι δεν υπάρχουν πια για να το νιώσουν.